μας, το οποίο έχουμε ενσωματώσει και στο καταστατικό του κόμματος και στις αρχές που έχουμε διακηρύξει από την ημέρα που το ανακηρύξαμε. Αυτές οι αρχές έχουν αναρτηθεί σε Ελλάδα και εξωτερικό και ευτυχώς έχουν γίνει και ιδέες και άλλων κομμάτων, και αυτό και μόνο φανερώνει ότι έχουμε ισχυρό, αποτελεσματικό σύστημα πρόθεσης υγιών ιδεών. Ας πάμε από την αρχή, από το πολιτιακό. Πιστεύουμε ότι το Σύνταγμα πρέπει να επανέλθει στην αρχική του μορφή, όπως μεταπολεμικά έγινε, ώστε να έχουμε έναν πρόεδρο της Δημοκρατίας ισχυρό και να μπορεί να παρεμβαίνει με δυναμισμό εκεί που η χώρα το απαιτεί. Οι βουλευτές. Θεωρούμε απαράδεκτο την οικογενειοκρατία και τη διαχρονικότητα στους βουλευτές. Εμείς λέμε 8 χρόνια το μέγιστο του βουλευτή. Τρίτον, απαράδεκτο είναι ο βουλευτής που νομοθετεί να κάνει και την διοίκηση των υπουργών. Λέμε λοιπόν ασυμβίβαστο υπουργού και βουλευτή. Τέταρτον, πόθεν έσχεση για όλο τον κόσμο. Όσοι ασχολούνται με τη διοίκηση, το δημόσιο και τη διαχείριση του ελληνικού χρήματος θα πρέπει να είναι υπόλογοι των πράξεων και της περιουσιακής τους κατάστασης. Η βουλευτική ιδιότητα είναι λειτουργήμα και δεν είναι ευποριστικό επάγγελμα. Η οικονομία. Η οικονομία για μας είναι και το κίνητρο διαχρονικότητας της Ελλάδος. Έτσι που μας φτάσανε, πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Πιστεύουμε ότι η οικονομία πρέπει να είναι αποκλειστικά στα χέρια των Ελλήνων. Έχουμε πρόγραμμα για δημιουργία τράπεζας, εθνικής πραγματικής τράπεζας που να ανοίξει στους Έλληνες. Πιστεύουμε πολύ στους ομογενείς του εξωτερικού, ώστε να συμμετέχουμε όλοι μαζί και μαζί με την πλουτοπαραγωγική ικανότητα της χώρας, γιατί έχουμε όντως μεταλλεύματα, πετρέλαιο και όλα τα σχετικά, να δημιουργήσουμε φορείς που μαζί με συμμετοχή των Ελλήνων πολιτών να διαχειρίζονται τα κέρδη και να έχουμε παραγωγική διαδικασία ικανή να θρέψει τους Έλληνες. Λέμε ναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι στο ευρώ, αλλά με την προπόθεση ότι θα υπερισχύει το ελληνικό συμφέρον, το ελληνικό τον ίσο συμφέρον και όχι το ευρωπαϊκό πρώτα. Για να παράγουμε, πρέπει να είμαστε ικανοί να παράγουμε. Για να ξεχρεώσουμε το χρέος, είτε είναι ευρώ είτε δολάρια, πρέπει να έχουμε εθνικό εισόδημα. Για να έχουμε εθνικό εισόδημα, πρέπει οι Έλληνες να συμμετέχουν στην παραγωγική διαδικασία. Για να συμμετέχουν στην παραγωγική διαδικασία, πρέπει να είναι κατάλληλα εκπαιδευμένοι, μορφωμένοι και ικανοί να προσφέρουν αυτό που ζητάει η αγορά. Γι' αυτό λοιπόν εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα παιδείας, είναι συνυφασμένο με τις νέες τεχνολογικές προκλήσεις και κατάλληλο για την περιοχή της Ελλάδος. Συγκεκριμένα για την Αρκαδία μπορώ να πω ότι έχουμε επιλέξει 2 τομείς, την γεωργία και τον τουρισμό, γιατί είναι μια πανέμορφη περιοχή της Ελλάδος με πολύ ορεινή, ανεκμετάλλευτη φυσική ορεινή θα έλεγα διαδικασία που έχουμε προτείνει, που μπορεί ο οικογενειακός τουρισμός να φέρει στην Αρκαδία κόσμο. Θα μπορούσαν να συμμετέχουν εδώ πέρα αρκάδες από όλο τον κόσμο, να δημιουργήσουν την Αρκαδική Τράπεζα Επενδύσεων και Τουριστικής Ανάπτυξης και συμμετέχοντας οι ντόπιοι με ένα ποσοστό να αναπτύξουν κατά περιφέρεια, θέλετε, κατά κοινότητα ή σε χωριά ακόμα, μικρές μονάδες οι οποίες θα φιλοξενούν κόσμο από όλο το εξωτερικό και χειμώνα και καλοκαίρι και θα έχουμε διακίνηση. Επίσης, επειδή είναι η επαρχία εγκαταλελειμμένη και επειδή οι καλλιέργειες είναι ανύπαρκτες σχεδόν στο πιο μεγάλο ποσοστό, υπάρχουν νέες τεχνολογίες, π.χ. αγριαγινάρα που μπορεί να καλλιεργήσει ο κόσμος. Μία φορά στα 12 χρόνια θα το καλλιεργήσει και μετά θα εισπράττει μόνο, και αυτή την αγριαγινάρα που λέει ο λόγος να την κάνουμε βιομάζα για να παράγουμε ρεύμα, έχοντας αξιοποιήσει όλα τα χέρσα χωράφια της εκπομπής. Επίσης, τα σκουπίδια που αυτή τη στιγμή οι δήμοι πληρώνουν πάρα πολλά. Αντί λοιπόν να κάνουμε μια μορφή επεξεργασίας που μολύνει το περιβάλλον, εμείς προσβεύουμε νέα τεχνολογία η οποία το κάνει βιοεθανόλη, παράγει δηλαδή καύσιμο για τα αυτοκίνητα και έχουμε έσοδα. 0 λοιπόν έξοδα του Δήμου για τα σκουπίδια, έσοδα από την εθανόλη και συμμετοχή της ντόπιας κοινωνίας στα εργοστάσια αυτά. Επίσης, έχουμε σχεδιάσει πρότυπα χωριά τα οποία θα καλλιεργήσουν συγκεκριμένες παραγωγές για να απορροφήσουν τους νέους με συγκεκριμένη εκπαίδευση ταχύρυθμη. Για την υγεία. Αυτή τη στιγμή εμείς πρεσβεύουμε ότι η υγεία στο πρώτο και στο τρίτο μέρος της ηλικίας, δηλαδή η πρωτογενής προσπάθεια θα γίνει στην παιδεία. Η παιδεία θα έχει και έναν κλάδο υγείας. Πρέπει οι νέοι να έχουν προληπτική ιατρική. Το ίδιο και η τρίτη ηλικία. Προληπτική για εμάς ιατρική σημαίνει προλαμβάνεις. Μπορεί να χαλάσει κάποια παραπάνω χρήματα για να ανιχνεύσεις, αλλά δεν έχεις έξοδα μετά για να επουλώσεις ή να θεραπεύσεις κάποια ασθένεια. Άρα λοιπόν δωρεάν πρώτη και τρίτη ηλικία στο θέμα της προληπτικής ιατρικής και οι εργαζόμενοι θα πληρώσουν ανάλογα με την ιστορική του συνδρομή στο κομμάτι το ασφαλιστικό τα ανάλογα για την υγεία. Η υγεία μόνο για τους Έλληνες φορολογούμενους. Για όλους τους υπόλοιπους, αλλοδαπούς και μη, είναι μόνο για ανθρωπιστικούς λόγους. Και μια και για τους αλλοδαπούς.
Για μας η αλλοδαπή είναι ένα αγκάθι. Θα πρέπει να αναθεωρήσουμε τη συνθήκη του Δουβλίνου 2, να φύγουν όλοι από τη χώρα πλην αυτών που νόμιμα εργάζονται και προσφέρουν στην πατρίδα. Αυτό για να γίνει δεν είμαστε εθεροβάμονες, πρέπει να αλλάξει το Δουβλίνο 2 και μέχρι να γίνει αυτό οι αλλοδαποί, προσφέροντες των οβολών τους για τα έξοδα τα οποία καταβάλει η χώρα για να τους επαναφέρει, θα συνεισφέρουν όχι στη φυλακή που θέλει η κυβέρνηση, αλλά σε τοπική κοινωνία, εργαζόμενοι με ένα μικρό τίμημα, ώστε αυτά τα χρήματα να τα μαζέψουμε και να τους επαναπατρίσουμε. Αυτή είναι η στάση μας για τους αλλοδαπούς. Και κάτι τελευταίο για τη δικαιοσύνη. Πιστεύουμε ότι η δικαιοσύνη πρέπει να είναι αυτοκέφαλη. Δεν πρέπει η πολιτεία, οι εκλεγμένοι, να εκλέγουν τους ηγέτες της δικαιοσύνης αυτόνομα. Γι' αυτό και ο κύριος Σακάς, ο οποίος είναι με το συνδυασμό μας, έχει συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο το έχουμε ενσωματώσει και λέει ανεξάρτητη δικαιοσύνη με ευθύνες και έλεγχο των στελεχών της για να υποστηρίζεται η δημοκρατία διαχρονικά και ανεξάρτητα. Το πρόβλημα που έχουμε είναι ότι μας λείπει η παιδεία η σωστή. Πρέπει να πιστέψουν οι Έλληνες ότι τέρμα η συναλλαγή με το πολιτικό κατεστημένο. Δεν θα πάω στον βουλευτή ή στον υποψήφιο για να με βάλει σε μια θέση. Δεν είμαι πολιτικός και το λέω επίσημα. Θα πρέπει να μπει ο καταλληλότερος, ο πιο εκπαιδευμένος, ο πιο ειδικός και να υπάρχουν και ευκαιρίες για να αναδείξουμε ικανούς σε κάθε τομέα. Άρα λοιπόν, εφαρμόζοντας τους νόμους που έχουμε και προσαρμόζοντας μια νομοθεσία με διαχρονική πρόβλεψη ότι δεν θα αλλάξει η νομοθεσία για τα φορολογικά, δεν θα αλλάξει το ένα, δεν θα αλλάξει το άλλο, να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε την Ευρώπη. Έχουμε δείγματα, έχουμε παραδείγματα. Τι θέλουμε? Πειθό και αποδοχή της νομοθεσίας από τους πολίτες. Να μην αυτομολούμε από τα εννοούμενα, να μην υποστηρίζουμε ότι όλα είναι θέμα του πολιτικού κατεστημένου και να ελπίζουμε στην επαύριο που θα τα αλλάξει ο επόμενος πολιτικός. Πρέπει λοιπόν να έχουμε διαχρονικότητα στην νομοθεσία, να έχουμε εμπιστοσύνη στους διοικούντες αφού τους αξιολογούμε και τους κρίνουμε σε καθημερινή βάση και να τιμωρούμε αυτούς οι οποίοι παραβαίνουν τα εσκαμμένα ή την νομοθεσία. Πιστεύουμε λοιπόν με αξιοκρατία και αξιολόγηση των τεκτενομένων θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε νέο ήθος και ύφος το οποίο απαιτείται σήμερα από όλη την ελληνική κοινωνία. Αυτός ο σκοπός μας δεν είναι να βγω βουλευτής ή να βγω υπουργός, αλλά να προσφέρω στο κράτος. Όλοι οι υπόλοιποι εκμεταλλευόμενοι τα κακό κείμενα του παρελθόντος και κάνοντας λαοπλάνα πολιτική, κοιτάνε το εφήμερο, κοιτάνε το δέντρο και όχι το δάσος. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει η σύντομη χρονική περίοδος που θα πρέπει κάποιος να περάσει είτε από βουλευτικό θόκο είτε από υπουργικό να αποδώσει το έργο του και στη συνέχεια να αξιοποιηθεί κάπου αλλού. Έτσι λοιπόν προστατεύουμε και τους πολίτες και το πολιτικό σύστημα από τη διάβρωση και από όλα τα κακά τα οποία συνεπάγονται τη δεσοληψία μεταξύ εκλεγωμένων και συμφερόντων οικονομικών και λοιπόν. Πάνω απ' όλα πρέπει να πούμε ότι θα πρέπει να αποδεχθούμε όλα τα κόμματα μαζί ότι η χώρα πρέπει να κυβερνηθεί με συγκεκριμένο νομοθετικό πλαίσιο και επιπτώσεις από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο πολίτη, από την πρώτη δημοκρατία μέχρι τον τελευταίο φορολογούμενο Έλληνα. Και λέω φορολογούμενο γιατί πρέπει να έχουμε και φορολογική συνείδηση.